Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Είναι το δεύτερο βίντεο της καλοκαιρινής σεζόν. Μετά από το πρώτο, το οποίο φαντάζομαι όλοι είδατε και φαντάζομαι όλοι απολαύσατε, το βίντεο με το Locker. Όσοι δεν το έχετε δει ωστόσο, θα υπάρχει και στο description και στα comments. Σήμερα είμαστε μαζί με τον φίλο μου τον Νίκο, και σήμερα θα παίξουμε μερικά minigames που έχουμε δημιουργήσει εμείς οι δύο, όπως έχετε δει και από τον τίτλο του βίντεο. προφανώς. Λοιπόν, 5 mini games θα παίξουμε. Θα αρχίσουμε με το ένα, δεν θα σας λέμε ποιο είναι το επόμενο για να κρατάμε λίγο την αγωνία. Το πρώτο είναι το Race Map. Είναι ένα map, λίγο γρήγορα να σας το δείξω. Ουσιαστικά που πρέπει να φτάσετε στο τέλος για να πάρετε το Power Cube, ή εγώ ή ο Νίκος. Υπάρχει ένα κουτί. Ο νικητής είναι αυτός που θα πάρει το Power Cube. Δεν επιτρέπεται να σκοτώνουμε και να παίρνουμε brawlers οι οποίοι είτε πηδάνε ολόκληρα επίπεδα, είτε σπάνε το environment για να περάσουν. Δεν επιτρέπεται να σπάσει γενικά το environment ή να πηδήξεις ολόκληρα επίπεδα. Μπορείς να πηδήξεις μόνο οριζόντια, όχι κάθετα. Δηλαδή, μπορείς να πας από εδώ στο κέντρο κατευθείαν, αν έχεις πάρει Dyna ή Miko, εντάξει, έχεις πάρει Mortis, οπότε δεν έχουμε τέτοιο πρόβλημα. Πάμε να δούμε λίγο πώς θα πάει αυτό. Λοιπόν, το θέμα μας είναι να μην βγούμε εκτός των jump pads. Αχ, ωραία, δεν θα πάει πολύ καλά αυτό. Ναι, παιδιά, ίσως η BB δεν ήταν η καλύτερη επιλογή. Έτσι σε πέρασα. Ναι. Εδώ, έλα. Πρέπει λιγάκι εδώ να κάνει κάποιος το δύο λάθος. Δεν τον βλέπω να κάνει τον Νίκο λάθος. Όπα, το έκανε το λάθος. Έκανα το λάθος μου κι εγώ. Έτσι περνάμε μπροστά. Έτσι. Ας βάλω και μια έτσι να σου σπάσει τα νεύρα. Έχω τον gadget εγώ, τώρα θα σε περάσω. Θα πεθάνεις πριν με περάσεις. Δεν μπορείς να... Α, για προχώρα. Τώρα πρέπει να χυλάρω. Λοιπόν, αυτά τα εμπόδια λοιπόν που αποφεύγονται είναι εμπόδια που μπορούν να κοστίσουν. Πάμε να παίξουμε άλλο ένα με άλλους brawlers. Είναι εμπόδια τα οποία μπορούν να κοστίσουν. Δολοφόνος. Δολοφόνος. Δεν θεωρείται δολοφονία γιατί εσύ πήγες πάνω στη φούσκα μου. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε αυτό το brawler. Όποιος είναι αυτός, δεν σου λέω ποιος είναι. Τι πήρες για να δούμε. Α, παραμένει σταθερός, μάλιστα. Εσύ είμαι γκέι. Εντάξει, ο Mortis είναι καλός. Εσύ μπορείς να πάρεις σούπερ από... Εγώ κοίτα τι μπορώ να κάνω εγώ. Οχ. Για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Να πατήσουμε λίγο στα πράσινα, να είναι λίγο πιο γρήγοροι. Να πάρουμε και λίγη σούπερ. Να σε πετάξω πίσω κάποια στιγμή. Όχι, κάτι θα πεθάνω κι εγώ τώρα. Όχι ρε. Πω, παιδιά, ναι. Κακή εξέλιξη των πραγμάτων. Πολύ κακή εξέλιξη. Πεθάναμε. Τέλος πάντων, θα το θεωρήσουμε νίκη τον Νίκο, ο οποίος πεθάνει πρώτος ουσιαστικά και έτσι νικάει. Οπότε 1-1, δεν ξαναπέζουμε σε αυτό το map. Το κρατάμε το 1-1 ή πάμε 0-0 από την αρχή. Ισοπαλία ουσιαστικά. Όχι, 1-1. Το επόμενο map είναι το Bot Runner. Το οποίο ουσιαστικά σπονάρει ένα ρομπότ. Ωραία, έχουμε βάλει και το ρομπότ. Σπονάρει ένα ρομπότ κάπου στο κέντρο και ο στόχος είναι να μην σε ακουμπήσει το ρομπότ. Όταν σε ακουμπήσει απλά το ρομπότ, πεθαίνεις. Έτσι. Δεν υπάρχουν κανόνες, μπορείς να κάνεις το οτιδήποτε, πάρεις το οτιδήποτε, δεν υπάρχουν κανόνες. Μην πάρεις Dyna βέβαια, γιατί μπορείς να εγκλωβιστείς και να νικήσεις εύκολα. Ό,τι θες έξω από Dyna βασικά. Μόνο αυτός είναι ο περιορισμός. Λοιπόν, εμείς θα επιλέξουμε. Τι θα επιλέξουμε, ρε παιδιά. Θα πάρουμε αυτό εδώ που είναι καλό νομίζω. Ο Miko. Μπορεί να επιδείξουμε εύκολα για να αποφύγουμε το ρομπότ. Την ίδια σκέψη είχαμε. Ωραία. Για να δούμε. Το ρομπότ, παιδιά, αργεί λιγάκι να σπονάρει. Συνήθως. Μου έχει τύχει φορά να σπονάρει στα 5 δευτερόλεπτα. Λοιπόν. Καλά, ξέχασα να πάρω σούπερ. Εγώ πρόσχη. Τώρα, και εσύ δεν θα σου αφήσει να βάλεις σούπερ. Κόμπλεξ. Ωραία, θα το θεωρήσουμε ούτε τίποτα επανάληψη. Θα το θεωρήσουμε επανάληψη. Γιατί από τη μία θα μπορούσα να πω είναι νίκη δική μου γιατί με σκότωσες. Α, ναι, θυμίζω, δεν επιτρέπει να σκοτώνουμε. Αυτό ισχύει για κάθε mini game που θα παίξουμε σήμερα. Είναι έτσι. Λοιπόν, εκτός να προλάβουμε να παίξουμε και ένα Βιέννα, θα το δούμε. Πω ρε φίλε. Ωραία. Κοίτα εδώ.
Το ρομπότ βγήκε, παιδιά. Ο στόχος είναι να μην σας ακουμπήσει αυτό το ρομπότ. Εμάς δηλαδή. Σαν μαϊμού. Βασικά μαϊμού είναι ο Μίκο. Λοιπόν. Μαμουδάκος. Έτσι. Όχ. Να το ρομπότ. Παιδιά, εντάξει, πάει αργά. Τώρα δεν είναι απειλή μεγάλη, η αλήθεια είναι. Αλλά όταν έρχεται το poison, μετά αυτό είναι το πραγματικό πρόβλημα. Ναι, όταν ουσιαστικά το map κλείνεται σε αυτό το ορθογώνιο εδώ πέρα, εδώ υπάρχει όντως πρόβλημα. Τώρα στην αρχή δεν είναι κάτι wow, το θέμα μας είναι να πάρουμε super, δηλαδή εγώ να πάρω, αυτός έχει πάρει ήδη. Και δεν με βλέπω να παίρνω, παιδιά. Καλά, ένα shot είναι βέβαια. Αλλά εκεί που τρέχεις, το ρομπότ ιδέα δεν έχω που είναι. Α, καλά, εντάξει. Να το. Αλλά δεν έχω τελειώσει. Έχω και άλλον ένα στόχο. Να πάρω hyper. Όχι, ρε. Εντάξει, παιδιά, η super είναι αρκετή, η αλήθεια είναι. Έλα. Ωραία. Δώσ' μου ένα shot. Θα πάρει αυτό στο τέλος σου, παιδιά. Όχι, πήρε. Α, καλά, εντάξει. Έτσι. Παιδιά, δεν μας βλέπω καλά. Μισό, έχω ένα σχέδιο. Πιστεύω έχω νικήσει ήδη. Καλά, θα το δούμε αυτό. Όχι. Έλα, μην έχεις κόμπλεξ. Πω, ρε, φίλε. Έτσι, έχεις εσύ, χάσει. Δεν μας βλέπω καλά. Όχι. Παιδιά, είναι ωραίο. Το bot runner μπορείτε να το παίξετε σε διάφορα maps. Δεν είναι ανάγκη να ακολουθείς αυτό το map. Εγώ έχω φτιάξει αυτό γιατί εντάξει μας βολεύει και είναι και πολύ παλιό map. Αυτό το 21 το φτιάξαμε, δεν θυμάμαι πότε. Δεν είναι καινούριο δηλαδή, όπως είναι και το run, αυτό που παίξαμε σήμερα, το οποίο το φτιάξαμε πριν το βίντεο. Μάλιστα, βλέπετε εδώ ότι πιέζουν τα πράγματα. Αχ, εγώ τρώω το damage. Ωραία, δεν έχουμε φάει κανένα από τους δύο shots ακόμα. Έσπασε το ρομπότ. Τώρα θα περιμένουμε. Α, μάχη. Μάλιστα. Περιμένουμε το άλλο. Περιμένουμε. Πρέπει να χιλάρουμε βέβαια. Εγώ έχω λιγότερη ζωή, είναι το κακό. Δεν πειράζει. Θα προλάβω να χιλάρω θεωρητικά. Με έπιασε. Όχι, το 800. Ναι, δεν είναι του poison. Άρα, παιδιά, έχασα. 2-1 Έτσι. Εντάξει, νομίζω φαινόταν από την αρχή. Τι να κάνουμε αν είσαι απλά καλύτερος μετά. Ναι, να μην το σχολιάσω αυτό τώρα. Τι μας έβαλε στο shop. Α, το ίδιο offer, απλά. Παιδιά, περίεργα πράγματα. Το είχα το Mecha Cold τους αλλιώς. Λοιπόν, μάλιστα. Το τρίτο mini game για σήμερα είναι το BB Golf. Που ουσιαστικά, παιδιά, μπορεί να παραλείψω κανένα στάδιο. Υπάρχουν 3 στάδια ή 4. 4 στάδια. Λοιπόν, ναι, 1, 2, 3, 4, ναι. Όπου πρέπει με τη φούσκα της BB, με τη super της BB, να σπάσουμε τουλάχιστον ένα σκελετό από το επόμενο stage για να περάσουμε και να πάρουμε το teleporter. Όποιος πάρει το teleport. Εντάξει, αυτό να γίνει κατά λάθος. Οκ, έχεις πάρει BB. Έχω πάρει. Ωραία. Όποιος πάρει το teleport και δεν έχει προχωρήσει, αναγκάζεται να γυρίσει πίσω. Αν δεν έχει σπάσει ένα σκελετάκι, τουλάχιστον ένα. Αν έχει σπάσει έστω και ένα, προχωράς. Παρόλο που είναι άπειρα, αλλά ναι. Δεν σκοτώνουμε, εννοείται. Όχι, δεν πήρα το shield, δεν πειράζει. Πρέπει να το κάνεις και εσύ και εγώ, έτσι, όχι μόνο εγώ. Απλά στόχεψε να σπάσεις τα ήδη σπασμένα, δεν πειράζει. Το ίδιο λέμε. Ωραία, περνάς. Α, έχω ξεχάσει να βγάλω το ρομπότ, δεν πειράζει και έξω που είναι. Λοιπόν, το επόμενο στάδιο, παιδιά, πρέπει να το κάνουμε κάπως έτσι. Δεν είναι αυτό. Α, αμάν. Ωραία, καλά πήγε αυτό. Γυρνάς. Απλά πάρε το teleporter. Το οποίο με πάει πολύ μπροστά, δεν πειράζει, σε περιμένω. Έλα από εδώ, δεν πειράζει. Έλα από εδώ, παιδιά, παραλείψαμε λίγα στάδια. Ωραία. Α, λοιπόν, κάτσε, ξαναγυρνάω πίσω. Έλα εσύ, έσπασες. Τώρα να θυμηθώ που. Κάπου εδώ είναι. Ναι. Πού είσαι, ρε? Πάρε το jump και πήγαινε στο μπλε. Ωραία. Λοιπόν, άρα τα έχουμε κάνει. Εντάξει, εγώ δεν έχω κάνει ένα σταθείο, δεν πειράζει. Τώρα. Τι να σας πω, ρε παιδιά, δεν θυμάμαι πού πάει ακριβώς. Να το κάνουμε κάπως. Εγώ πιστεύω το πήρα να δούμε. Για πήγαινε, ναι. Και εγώ ίσως. Και οι δύο το πήραμε. Ωραία, έρχομαι. Και έμεινε το τελευταίο στάδιο. Το οποίο βλέπουμε κιόλας αν τα σπάμε ή όχι. Πρέπει να είναι κάπου εδώ. Ούτε καν. Σαν αποσυντώνησα. Και τώρα. Όχι. Πάμε έτσι. Έλα. Πλάκα κάνεις. Δεν έσπασα. Πήγε αλλά δεν το έσπασα. Ούψ.
Λοιπόν, παιδιά, πώς θα κάνουμε. Πάμε ξανά, αλλά θα πάμε κατευθείαν στο τέλος. Να σπάσουμε, να δούμε ποιος θα το σπάσει πρώτος. Το τελευταίο μόνο, όχι τα υπόλοιπα. Πάρε teleport, jump, πάμε κατευθείαν στο τελευταίο. Το οποίο είναι όντως το πιο δύσκολο. Βασικά δεν είναι το πιο δύσκολο. Και τα άλλα είναι δύσκολα, απλά τα άλλα ξέρουμε περίπου πώς θα τα κάνουμε εμείς. Δηλαδή τώρα αν έχεις αυτό το εδώ πέρα είναι δύσκολο αντικειμενικά. Εντάξει. Καλά, δεν είναι καμία τρελή δυσκολία. Προχώρα κατευθείαν. Για πάμε τώρα. Ας μην σε φάω κιόλας. Ναι, χείλαρε λίγο. Ωραία, έχουμε φτάσει στο τελευταίο. Ώρα να δει γιατί μου καλύτερος. Έτσι. Πήγε το δικό μου. Ούτε καν. Πω. Παιδιά μας βλέπουν να μας παίρνει νύχτα. Για πάμε λίγο αλλιώς. Και τι, όχι. Ούτε εγώ. Εντάξει, έχουμε χρόνο. Πρέπει να έρθει το poison. Αν το πάμε κάπως. Εδώ. Εδώ εγώ. Όχι. Όχι. Παιδιά, νομίζω καταλαβαίνετε ότι. Ναι, πολύ έξυπνο. Δεν πειράζει την πυραμίδη. Καταλαβαίνετε τη δυσκολία αυτού του challenge. Το έκανα. Εγώ το έκανα. Δεν το έχεις κάνει. Όχι. Άρα νίκησα. Λοιπόν, άρα 2-2, σοπαλία. Μας μένουν 2 mini games. Ναι, τώρα αν νικήσει ο καθένας θα παίξουμε και ένα τέταρτο για να βγει λιγάκι ο νικητής. Λοιπόν, το επόμενο είναι το Nanny Golf. Εντάξει, πιο εύκολο σε σχέση με αυτό, νομίζω. Ναι, θέλω να πιστεύω. Παίρνουμε Nanny, αν τη βρούμε. Ωραία. Είμαι έτοιμος εγώ. Εγώ να είμαι. Ωραία, στα είναι όλα. Ο σκοπός είναι, μπορούμε να περάσουμε κάθε teleport και jump τέλος πάντων μόνο με αν η super μας περάσει όλα τα εμπόδια. Για να πάρουμε. Βασικά, όχι, τα teleports είναι τυπικά. Το κάνει με το gadget. Ωραία. Όχι ρε φίλε. Το θέμα είναι... Πέρασα πρώτος. Το θέμα είναι ποιος θα... Ναι. Έχουμε θέμα. Έχουμε θέμα, βοήθα. Φύγα πίσω εγώ. Ζεις. Παιδιά, εντάξει, αυτά είναι... Ζεις, ελπίζω. Εγώ έχω καταφέρει να ζήσω. Βοήθα. Ωραία, σε σκότωσα και σένα, πέθανα κι εγώ. Παιδιά, δεν πειράζει, πάμε από την αρχή, βγάζω το ρομπότ. Ωραία, πήγε αυτό. Ξεχάσαμε γεμίσει λίγο άνθρωποι. Ναι. Σκοτωθήκαμε και οι δύο παράλληλα, εντάξει. Λοιπόν, εντάξει, το πρώτο level ενώ είναι εύκολο, ίσως το ευκολότερο από όλα, εγώ πάντα θα πέσω πάνω στους κάκτους. Το θέμα είναι ποιος θα τελειώσει γενικά πρώτος, όχι το ένα stage. Έτσι. Έλα. Ωραία. Ωραία, καλά, εντάξει. Παιδιά, πολύ έξυπνο. Κοιτάξτε τώρα εδώ από τον expert. Τον expert. Πάλι. Το έκανα τέλεια. Από να χρησιμοποιήσω αυτό που έσπασε ο Παναγιώτης. Λοιπόν. Ας αρχίσω εγώ. Γιατί, δεν ξέρω, δεν αρχίζω, για να φτάσω πιο γρήγορα. Α, καλά, ωραία. Και κοιτάξτε εδώ τώρα τον πραγματικό. Εντάξει, δεν πειράζει. Έγινε λίγο... Για να δούμε. Εγώ παίρνω τα teleporter, έρχομαι πίσω. Ναι, δεν ξέρω πώς θα έρθεις. Για δες, παίρνεις. Α, παίρνεις. Κάτσε, να πάρω κι εγώ. Μην φας. Ωραία, περίμενε. Έχεις το δικαίωμα να φύγεις πιο γρήγορα από μένα. Εγώ κόλλησα. Ωραία, λοιπόν, αρχίζουμε εμείς. Πάμε. Έλα, κάνω το λάθος. Όχι, καλά, έκανα και λάθος κιόλας. Και το έκανα και παιδιά, τι να κάνουμε. Αυτό που είναι έχει το πραγματικό skill, αυτός νίκησε. Ναι, εγώ έχω γκλωβιστεί εδώ πέρα εντωμεταξύ. Δεν μπορώ να φύγω. Έχουμε να το σκοτώσω το παιδάκι. Ναι, πώς θα έρθεις τώρα από εδώ, δεν ξέρω. Δεν θα προλάβεις, έχω πεθάνει. Α, προλάβες. Έλα, φάει με. Μπα, αυτό πεθάνω το poison. Ωραία, άρα 3-2. Οπότε, αν ο Νίκος νικήσει το Daryl Golf μας... Ναι, το Daryl Golf έχει μείνει, παιδιά, με Daryl αντίστοιχα, με το super του Daryl. Αν ο Νίκος νικήσει
Τώρα το βίντεο κλείνει εδώ με 4-2 του Νίκου. Αν νικήσω εγώ, συνεχίζουμε με 1-1v1. Ντάριν, παίρνουμε. Το βλέπετε λίγο το map. Όποιος φτάσει πρώτος στα κουτιά τα οποία τώρα δεν φαίνονται, είναι δίπλα στο κόκκινο. Όχι. Έχω και ωραίο σκι του Ντάριλ έχω. Όποιος φτάσει. Πού πρέπει να φτάσουμε? Α, στα σκελετάκια. Ναι, δεν θυμάμαι καν που πρέπει να φτάσουμε, παιδιά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, βλέπετε. Υπάρχουν κάποιες δυσκολίες σε αυτό το map. Όχι ιδιαίτερες, είναι ένα σχετικά εύκολο map. Δηλαδή τα δύο προηγούμενα ήταν πιο δύσκολα αντικειμενικά. Άρα εντάξει, εδώ είναι θέμα γρηγοράδας πιο πολύ. Πριν έπρεπε να περιμένει τον άλλον, εδώ ο Ντάριλ φορτώνει και μόνος του. Οπότε, όπα. Ωραία, το περάσαμε το πρώτο. Το πέρασε και εγώ με ευκολία. Ωραία, πρέπει να φορτώσουμε γρήγορα σούπερ, παιδιά, να φύγουμε. Πρέπει να μην του δώσουμε σούπ. Περνάω και εγώ ευκολία. Δεν του δίνουμε σούπ. Άιντε. Επανάληψη. Εντάξει, θα μπορούσα να σου πω. Θα μπορούσα να σου πω έχασες, αλλά δεν θα σου το πω. Πάμε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε, παιδιά. Αυτό είναι ή το τελευταίο μάτι, το πρώτο τελευταίο, ανάλογα με το αποτέλεσμά του. Πρέπει να είμαστε λίγο γρήγοροι εδώ πέρα. Να μην του δώσουμε, του δώσαμε. Ωραία. Το περάσαμε το πρώτο. Θα φροντίσουμε. Φεύγουμε. Το πέρασα και εγώ. Τέλεια. Έχει σούπερ. Έχεις. Πω. Μη. Πάρα λίγο να είχαμε τα ίδια. Το περάσαμε. Αχ. Φαινόταν ότι το περάσαμε. Δεν το περάσαμε. Α. Το πέρασα εγώ όμως. Μάλιστα. Δεν περίμενα τόσο εύκολο. Μας βλέπω να χάνουμε, παιδιά. Α. Το πέρασα. Το πέρασες? Όχι. Μου δώσε λίγο χρόνο. Παιδιά, εντάξει, νομίζω δεν μας θέλει το παιχνίδι. Ωραία, πάμε λίγο μπροστά. Και πήρα και τη σούπερ μου. Και νίκησα. Νίκησε ο Νίκος λοιπόν για πραγματικά 1 δευτερόλεπτο. Ούτε. Λοιπόν, οπότε με 4-2 του Νίκου. Καταλαβαίνετε τώρα ποιος είναι και το πραγματικό το skill. Καταλαβαίνετε ότι δεν πρέπει να σχολιάσω καλύτερα. Λοιπόν, οπότε αυτό είναι το σημερινό μου βίντεο. Το σημερινό μας βίντεο, συγγνώμη. Λοιπόν, Νίκο, αποχαιρέτα. Άντε παιδιά, θα λέμε σε άλλο ένα βίντεο. Και το επόμενο βίντεο δεν ξέρουμε τι θα είναι. Ελπίζουμε όμως να είναι εξίσου καλό. Θυμίζω, πηγαίνετε, δείτε το προηγούμενο βίντεο με το Loki.